Και η Τρόικα και οι πολίτες και οι ξενοδόχοι και χιλιάδες άτομα έχουν επενδύσει αρκετά τόσα χρόνια στον κυπριακό τουρισμό. Αλλά από ό,τι φαίνεται και οι ξενοδόχοι με διάφορους διαγωνισμούς προσπαθούν να δώσουν το δικό τους στίγμα σε αυτή την προσέλκυση τουριστών από διάφορες χώρες του πλανήτη. Είμαστε εδώ με δύο ανθρώπους που κατέχουν τον ξενοδοχειακό τομέα πάρα πολύ. Και από ό,τι φαίνεται, οι ξενοδόχοι της Κύπρου στοχεύουν και για μια θέση στο βιβλίο Ρεκόρ Guinness με ένα μεγάλο διαγωνισμό διακοπών. Εδώ με τον κύριο Δρουσότη και την κυρία Ευρυπίδου. Καλό μεσημέρι, καλώς ορίσατε. Κυρία Ευρυπίδου, πού στοχεύει αυτός ο μεγαλύτερος διαγωνισμός διακοπών στον κόσμο από τους Κύπριους ξενοδόχους? Βασικά είναι ένας διαγωνισμός ο οποίος είναι μια ενέργεια μέσα από πολλές που γίνονται από το Summer in Cyprus. Ένα έργο το οποίο έχει φέρει κοντά όλους τους ξενοδόχους στην Κύπρο μετά τα γεγονότα του Μαρτίου του 2013. Γίνονται αρκετές ενέργειες και μέσα από αυτές είναι και ο διαγωνισμός αυτός. Είναι ο μεγαλύτερος διαγωνισμός που έχει γίνει μέχρι τώρα στον κόσμο, the biggest holiday competition in the world. Η έναρξη του έγινε από τον κύριο Ελακοτρίπη, τον Υπουργό Εμπορίου στην Παγκόσμια Έκθεση Τουρισμού στο Λονδίνο, και στοχεύει βασικά την προβολή της Κύπρου χωρίς κόστος στο εξωτερικό. Και ένα βραβείο Guinness θα έχει αυτό το αποτέλεσμα, τεράστια προβολή χωρίς οικονομικό κόστος. Άρα δηλαδή εκεί στοχεύουμε και μέχρι τώρα πώς πάει όλη αυτή η ιστορία? Πάει πάρα πολύ καλά. Ναι. Μέχρι τώρα, βασικά το πώς λειτουργεί ο διαγωνισμός. Ναι, ακριβώς. 50 ξενοδοχεία 4 και 5 αστέρων από όλη την Κύπρο έχουν προσφέρει από μία εβδομάδα. Και κάθε εβδομάδα κληρώνουμε ένα ξενοδοχείο. Μπαίνεις στο Facebook του Summer in Cyprus και καλείσαι κάθε εβδομάδα να αναγνωρίσεις τη φωτογραφία ενός ξενοδοχείου. Ποιο είναι αυτό το ξενοδοχείο? Το συγκεκριμένο στην Πάφο, το συγκεκριμένο στην Αγία Νάπα ή στον Πρωταραδίνο, με 3 ονόματα. Υπάρχουν και επιλογές, ναι, μάλιστα. Έτσι προκαλούμε τους επισκέπτες της σελίδας να κοιτάξουν τις ιστοσελίδες των ξενοδοχείων το συγκεκριμένο και να δώσουν τη σωστή απάντηση. Και γίνεται κλήρωση. Το αποτέλεσμα είναι εκπληκτικό. Βασικά είναι τόσο ενθουσιασμένοι αυτοί που κερδίζουν. Μέχρι τώρα έχουν έρθει 3 νικητές και έμειναν στα ξενοδοχεία, έχουν βάλει φωτογραφίες. Είναι κάτι που ούτε και εμείς ήδη περιμέναμε ότι θα έχει τόση μεγάλη επιτυχία. Ακριβώς. Άρα, κύριε Δρουσότη, ήδη 3 τυχεροί υπάρχουν και αναμένονται άλλοι 47. Αναμένονται άλλοι 47, την άφηξη τους στην Κύπρο αναμένουμε στην ουσία. Έχουμε ήδη κληρώσει γύρω στις 25 υπάρχουν και άλλες κληρώσεις, μάλιστα. Ναι. Είναι αυτοί που ήδη το έχουν πραγματοποιήσει. Ναι. Ναι. Και η περίοδος διαμονής τους επεκτάθηκε μέχρι τον Οκτώβριο του 2015. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε μια έκκληση να αγκαλιαστεί περισσότερο από τον Κύπριο καταναλωτή, ας το πούμε, ή επισκέπτη της σελίδας μας, λόγω του ότι οι διακοπές αυτές ισχύουν και για Κύπριους. Άρα μπορεί κάλλιστα να διεκδικήσουν αυτό το ημέρες διακοπές σε 4 ή 5 ξενοδοχεία, πολυτελείας διακοπές, οι οποίες θα δώσουν την ευκαιρία ενδεχομένως σε κάποιους οι οποίοι δεν θα είχαν την ευκαιρία να πάνε τόσο πολυήμερες διακοπές. Άρα μπαίνοντας στην ιστοσελίδα σας και κάνοντας αυτά που πρέπει να κάνουν βάσει οδηγιών που υπάρχουν. Ναι. Στη σελίδα του Facebook, στην ουσία εκεί διεξάγεται ο διαγωνισμός μας. Μπαίνοντας εκεί θα δουν όλες τις πληροφορίες που χρειάζονται για να μπουν εκείνοι για να βάλουν τη δική τους συμμετοχή, να κερδίσουν τις διακοπές μας. Άρα ο στόχος της προβολής, μιλώ για αυτούς που θα έρθουν από το εξωτερικό, θα πετύχει μέσα από αυτού του διαγωνισμού. Φυσικά. Και η δημοσιότητα που δίνεται στην Αγγλία από μέσα και ειδικά sites τα οποία δημοσιοποιούν διαγωνισμούς κλπ. Σε αυτόν ελπίζουμε να μας βοηθήσει και η είσοδος μας στο βιβλίο Record Guinness. Παίρνοντας αυτό το βραβείο, σίγουρα η δημοσιότητα θα είναι περισσότερη. Και στηριζόμαστε επίσης και στον Κύπριο καταναλωτή και στον Κύπριο επισκέπτη και χρήστη του Facebook, οι οποίοι είναι πάρα πολλοί. Είναι. Είναι η σύγχρονη μέθοδος διαφήμισης και προβολής των πάντων. Ακριβώς. Νικήτα, να σημειώσουμε ότι στηρίζει αυτή την προσπάθεια ο Κυπριακός Οργανισμός Τουρισμού και βεβαίως οι 2 συνδέσμοι ξενοδόχων, ο ΣΤΕΚ και ο ΠΑΣΙΞΕ. Και ακόμη θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε όλους τους φωτογράφους, ερασιτέχνες και επαγγελματίες που μας στέλνουν καθημερινώς ωραίες φωτογραφίες πολύ διαφορετικές που βάζουμε στο Facebook του Summer in Cyprus. Από τις ομορφιές της Κύπρου. Από τις ομορφιές της Κύπρου. Και έτσι προβάλλουμε κάτι πολύ διαφορετικό από ό,τι προβάλαμε συνήθως μέσα από τα... Τις κλασικές εικόνες. Έχουμε ξεφύγει από τις κλασικές εικόνες. Πάμε να δούμε και άλλες ομορφιές. Και κάτι επίσης πολύ σημαντικό για μας είναι το ότι για πρώτη φορά συνεργάζονται 50 διαφορετικά ξενοδοχεία
Κάποιοι ανήκουν στον ίδιο όμιλο και έδωσαν πάνω από 7 μέρες δωρεάν διακοπές. Αλλά τα πλήστα είναι από ανεξάρτητους ιδιοκτήτες, ανεξάρτητους ομίλους και για πρώτη φορά συνεργάζονται για έναν κοινό καλό. Για να προωθήσουμε την Κύπρο στο εξωτερικό, να προσθέσουμε στο έργο που επιτελεί ο ΚΟΤ, το οποίο είναι συνυφασμένο με αυτό που κάνουμε κι εμείς, και προσδοκούμε σε ακόμα περισσότερα πράγματα. Και γιατί να μην επεκταθεί και σε άλλα ξενοδοχεία, δηλαδή 3 αστέρων ή μικρότερων κατηγοριών ουσιαστικά, για να είναι και περισσότερες οι επιλογές. Ναι. Υπάρχουν υπόψη μας διάφορες επιλογές για το πώς θα συνεχιστεί αυτός ο διαγωνισμός. Αυτό θα το δούμε και με τους ξενοδόχους και πολύ σύντομα θα έχουμε νεότερα. Μάλιστα, άρα αυτοί που δυσκολεύονται για διακοπές φέτος έχουν αυτή την επιλογή, κύριε Ευρυπίδου. Cyprus, καλοκαίρι πάει να πει Κύπρος. Να επαναλάβετε που τη διαδικασία, ναι. Ναι, Summer Cyprus, να το πούμε ότι εννοούμε καλοκαίρι πάει να πει Κύπρος και προσκαλούμε όλο τον κόσμο, όλους τους συμπολίτες μας να κάνουν like τη σελίδα του Summer Cyprus. Θα βοηθήσουν αυτό το έργο. Και μπορεί να έρθει να τους βρει, απαντώντας και μία ερώτηση με 3 επιλογές, μπορεί να έρθει να τους βρει μία εβδομάδα διακοπών. Όπως θα δουν στη σελίδα μου υπάρχουν ήδη νικητές αποδεδειγμένα ότι είναι εκεί και κέρδισαν και ευχαριστήθηκαν την παραμονή τους στην Κύπρο. Καλούμε όλους να αγκαλιάσουν την προσπάθεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλό Σαββατοκύριακο.